Στέφαν, νομίζω ότι περίμενε με λίγο μεγαλύτερη ανάλυση το ζευγάρι του Ολυμπιακού Μονακό, αλλά δεν έχει να παρουσιάσει κάτι. Ο Ολυμπιακός είναι διαστημικός και στα δύο μάτς. Με εξαίρεση το τρίτο δεκάλεπτο που πάτησε φρένο. Νομίζω σεβάστηκε αρκετά ο Ολυμπιακός στην Μονακό. Δεν πάτησε τον Γκάζι στο δεύτερο, αλλά πήγε και μόνο του το μάτς στην τέταρτη περίοδο. Κοίταξε, δεν πάτησε τον Γκάζι βασική στην τρίτη περίοδο. Γιατί μετά που μπήκε ο Μακίσικ, που μπήκε ο Τάιρικ Τζόουνς, που μπήκαν παιδιά που ήθελαν να παίξουν, δεν την πολύ σεβάστηκαν. Κοίταξε. Θεωρώ και νομίζω ότι. Να ρωτήσω κάτι. Έλα. Είναι και τι ορίζουμε σεβασμό. Γιατί από τη μία δείξει μεγάλο σεβασμό σε έναν αντίπαλο όταν τα δίνει όλα. Σωστό. Ναι. Από καμιά φορά αυτό δηλαδή, ίσως είναι και, θεωρητικά και υποτιμητικό να μην δίνεις τον καλύτερο εαυτό σου κοντά σε έναν αντίπαλο. Απλά στην τρίτη περίοδο έκαναν χαλάρωσαν. Έκαναν κάποιες πάσες skip που ήταν πολύ κακές. Απ' την άλλη, νομίζω προσπάθησε όλος ο Ολυμπιακός να βάλει στο παιχνίδι τον Ντόρσεϊ που ήταν επηρεασμένος από τον τραυματισμό, δεν είχε σκοράρει και θέλαν όλοι να του δώσουν σουτ. Έπαιξε ρόλο και αυτό. Ναι, ισχύει. Είναι αντίδραση ομάδας που θέλει να βοηθήσει το σκόρερ, τον καλό του παίχτη. Γιατί πήγε να παίξει τραυματίας, έτσι. Το είπε και ο Κωνσταντίνος πριν. Δεν ήταν για να παίξει. Αυτά είναι τώρα. Κάθε οργανισμός, κάθε ομάδα, όταν βλέπει ότι ένας παίκτης το έχει ανάγκη, οι υπόλοιποι φροντίζουν με κάποιο τρόπο να τον φτιάξουν. Είτε αυτό σημαίνει ότι θα τρέξει δύο plays για τον ίδιο παίκτη, είτε πώς θα το στηρίξουν στην πίσω πλευρά του παρκέ. Είναι. Να τα κάνει το σύνολο. Το όλοι για ένα και ένας για όλους είναι πολύ κλασικό παράδειγμα. Σκούπες βλέπεις, τελικό βλέπεις, ή η Φενέρ είναι πλέον η άλλη ομάδα και όταν παίξει ημιτελικό με τον Ολυμπιακό θα είναι ένα πάρα πολύ σκληρό μάτς. Γιατί η Ρεάλ χωρίς τον Ταβάρες δεν ξέρω αν μπορεί αν περάσει η Ρεάλ. Δυσκολεύει το πράγμα για τη Ρεάλ. Ναι, νομίζω... Επίσης η Χάπολ δεν νομίζω ότι μπορεί να κοιτάξει τον Παναθηναϊκό στα μάτια. Εγώ έτσι όπως έχουμε φτάσει τώρα, εντάξει, είναι εύκολο τώρα να... Είναι το ότι θα πει κανείς, είσαι υπόλογος αυτών που λες. Εγώ θεωρώ ότι θα έχουμε ελληνικό τελικό. Άρα λοιπόν... Καβαλιερίτιδα έβαλε ο Στέφαν. Κύριε Πατάκη, ο κύριος Στέφανος. Εγώ το βλέπω καθαρά. Ειλικρινά αυτή η Φενέρ δεν μου γεμίζει το μάτι. Από το ξεκίνημα της χρονιάς, ακόμα και που ήταν πρώτη, το είχα αναφέρει αρκετές φορές. Δεν μου γεμίζει το μάτι. Νομίζω ότι είναι αρκετά πράγματα έξω από τη λογική, τη συνηθισμένη λογική του κόσμου διασκευή της, τέλος πάντων. Γιατί όσο σπουδαίος παίξει και έναν Χόρτον Τάκερ, γενικά ακολουθεί ένα στυλ μπάσκετ το οποίο δεν θυμάμαι να ακολουθεί άλλος παίκτης που είχε υπό τις οδηγίες του ο Σάρνος Γιασκεβίτσιος. Έχει τεράστια εμπειρία, είναι πρωταθλήτρια. Εντάξει, είναι η κάτοχος του τίτλου. Τέλος πάντων, το πρωταθλήτρια είναι, πώς να το πούμε, είναι σαν φράση, είναι η κάτοχος του τίτλου. Έχει την εμπειρία. Όσο υπάρχει ο Νίκο Μέλη, ξέρεις ότι η άμυνά της θα είναι εκεί. Όσο υπάρχει ο Μπάλτουν, ξέρεις ότι δεν ξέρεις τι θα γίνει. Αλλά αν το πάρουμε λογικά με βάση την εικόνα των ομάδων όλη τη σεζόν και την εικόνα του Παναθηναϊκού τις τελευταίες 15 μέρες ή όποτε πατάει τον Γκάζι, για να το θέσουμε έτσι. Η Ρεάλ ακόμα και με τα Βάρες, πάλι ο Παναθηναϊκός για μένα φαίνεται το φαβορί, όχι μόνο γιατί είναι στο γήπεδο του. Ο Παναθηναϊκός ματσάρει πάρα πολύ καλά με τη Ρεάλ. Και την άμυνα που παίζει η Ρεάλ και τους παίκτες που είχε ο Παναθηναϊκός. Όλα αυτά μπορεί να ανατραπούν σε μια στιγμή. Έτσι. Και πέρυσι δεν ξέραμε τι να υποθέσουμε και τελικό περιμέναμε και τελικό είχαμε. Αλλά εγώ μιλάω με βάση την εικόνα που έχουμε. Κοίτα, είναι εντελώς διαφορετικός ο Ολυμπιακός φέτος. Έτσι, είναι πολύ καλύτερος. Και πέρσι είχε πολλούς τραυματισμούς ανάμεσα στη Real και το Final Four. Πρέπει να έχουν υγεία, γιατί και εσύ το έχεις πει ότι όλα μπορούν να ανατραπούν. Αν ο Ολυμπιακός συνεχίσει με αυτή την υγεία, είναι άλλη ομάδα. Το αξίζουν. Με αυτό που έχουμε δει στα play-off, ο Ολυμπιακός και ο Παναθηναϊκός είναι οι καλύτερες ομάδες. Εντάξει, δύο μάτς είναι όμως. Τι εννοείς? Λες με αυτό που έχουμε δει στα play-off. Ναι, γιατί στο πιο χρήσιμο σημείο... Η Φενέρ στα play-off παίζει μπασκετάρα. Ναι, την έχει καθαρίσει, την έχει Σωστό, τρεις καλύτερες ομάδες. Δηλαδή, ναι, παίζει ωραίο μπάσκετ η Φενέρ. Εγώ σε αντίθεση με όχι σε αντίθεση με τον Στέφανο, γιατί εντάξει δεν είπε άσχημα λόγια για τη Φενέρ. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ, δηλαδή είναι αντίστοιχη ομάδα με την περσινή που λέγαμε έλα μωρέ, τώρα παίζει χωρίς πεντάρι, έπαιζε με το Μπίρτς και στην αρχή της χρονιάς και τον Μαριάνοβιτς, ξέρω εγώ, και έφτασε να παίρνει την κούπα. Τώρα παίζει με τον Μπίρτς και τον Σίλβα, που ήταν ένας BCL παίχτης μέχρι και πριν 4 μήνες. Απλά μας και ακόμα είναι, αλλά τέλος πάντων. Ναι. Μας έχει παρασύρει λίγο το κακό της 45 ημέρο,
που τσέκατσαν όμως μαζί. Ναι. Τραυματισμοί κομβικών παιχτών, ειδικά στην άμυνα. Ναι, δηλαδή, και ο Μέντι χαλάρωσε και ο λίγο. Γκολ. Αυτή τη στιγμή πρέπει να πούμε κάτι. Ότι η Φενέρμπαχτσε είναι πλήρης. Ναι. Χωρίς τον Ντεκολό. Όχι, έπαιξε σήμερα κανονικά. Παίζει ο Ντεκολό εδώ και έχει παίξει και στα δύο μάτς. Ναι. Ναι, και σήμερα ήταν και πολύ καλό σήμερα. Έχει βάλει 10 πόντους ή 13. Είναι πλήρης. Και επειδή είναι ομάδα, εμένα γενικά εκτιμώ πάρα πολύ τις ομάδες με τη σφραγίδα των προπονητών. Με τη μεγάλη σφραγίδα των προπονητών. Ναι. Γιατί όλες οι ομάδες έχουν σφραγίδα των προπονητή τους, άλλες λιγότερο, άλλες περισσότερο. Νομίζω η Φενέρ είναι η ομάδα του προπονητή. Ναι. Και σε αυτά τα μάτς. Δεν το συζητώ αυτό. Ναι, συγγνώμη Κωνσταντίνε, σε διάκοψα. Όχι, αυτά. Στέφανε, επειδή πήγε αργά, σε αυτή τη φορά σε βγάλαμε πολύ πιο αργά, αλλά είχαμε και εξελίξει. Δεν είχε παίξει το πρώτο. Ποιος? Για το Ντεκολό νομίζω δεν είχε παίξει το Game 1. Αλλά έχει παίξει στα δύο. Λοιπόν, Στέφανε, σε ευχαριστούμε. Ραντεβού Τρίτη και Τετάρτη με μονά μάτς πλέον. Και δεν ελπίζουμε για Πέμπτη Παρασκευή να σου έχουμε. Ναι. Θέλουμε ξεκουραστούμε, σκούπες. Πέμπτη Παρασκευή Πάρτε τις ξεκουραστούμε. σκούπες. Εντάξει. Ναι, να τελειώνουμε.